έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον Δημήτρη Μετζέλο, τον Πρίτανη και τον Μηθριδάτη με σειρά όπως τους έχω στα αριστερά. Κανονικά έπρεπε να έχει κλάκα εδώ μέσα, να ακούγονται διάφορα. Η δημοτική τηλεόραση, όπως καταλαβαίνετε, δεν διαθέτει τέτοιες πολυτέλειες. Είμαστε απλοί. Αρκεί που είστε εσείς μας φτάνει, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Αλλά η αγάπη μας είναι ειλικρινής και την εκφράζω διαστόματος όλων των Θεσσαλονικιών. Γιατί είναι ενδεικτικό το τι συνέβη όταν ήρθαν τα παιδιά στην δημοτική τηλεόραση. Επειδή κατά καιρούς βλέπουμε πολύ κόσμο, ας πούμε ότι δεν ενθουσιαζόμαστε. Όχι, ανθρώπους του θεάματος, είτε ανθρώπους που έχουν κάτι να μας πούν. Όταν μπήκαν αυτοί, έγινε χαμός. Το σώσε. Επιβεβαιώστε το, σας παρακαλώ. Ναι, το επιβεβαιώνουμε 100% ότι έγινε ο χαμός και ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά εδώ της Δημοτικής Αστυνομίας. Πώς το είπατε? Όχι, τηλεόραση. Η αστυνομία είναι τα πρώτα μας ξαδέρφια. Που μας υποδέχτηκαν έτσι με αυτόν τον τρόπο. Μας σκίσαν τα ρούχα λίγο, αλλά δεν πειράζει, έχουμε κι άλλα. Είμαστε 17 χρόνια ανεβοκατεβαίνουμε, είμαστε Αθήνα-Σαλονίκη με μια παπουτσοθήκη μόνο. Ούτε Πάνινα, ούτε τίποτα. Ούτε Γιάννενα. Ναι. Είμαστε πάνω κάτω συνέχεια και αύριο το βράδυ θα το επιβεβαιώσουμε για μια ακόμα φορά. Στο φοβερό Μπλοκ 33 που μας επιφυλάσσει μόνο αγαπημένες συναυλίες καλλιτεχνών που τρελαινόμαστε να παρακολουθούμε. 17 χρόνια στη σκηνή, on stage. On stage, ακριβώς. 17 χρόνια στη σκηνή, ακριβώς. Και στη δισκογραφία. Στα πάντα, γενικά στα μουσικά δρόμενα. Και στην καρδιά του κόσμου, στην τελική. Ναι, σαφώς. Και αυτό είναι το σημαντικότερο. Πάνω που πήγα να πω ότι δεν μιλάτε εσείς στο τέλος και με ανησυχεί λίγο. Πόσο μου αρέσει που μιλάτε στον πληθυντικό. Δίνει άλλο κύρος αυτό. Μα με εσάς μεγάλωσα. Πλάκα κάνω. Υπέροχα. Χαίρομαι. Μεγαλώσαμε μια πανέμορφη γυναίκα και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Λοιπόν, αυτό που δεν ξέρουν όμως είναι ότι ήταν με τα ημισκούμπρια η πρώτη μου συνέντευξη. Ελπίζω να μην είναι η τελευταία, φυσικά, έτσι. Η πρώτη. Η πρώτη. Κάναμε καλό ποδαρικό. Πάρα πολύ καλό ποδαρικό, μια χαρά. Έχουν βγει τα πράγματα μέχρι τώρα. Λοιπόν, θέλετε να κάνουμε μια μίνι. Πλοήγηση. Μια μίνι πλοήγηση, ναι. Μια πρώτη τάξης ιδέα είναι αυτή. Μια αναδρομή στα 17 χρόνια με λέξεις. Τι σας έρχονται στο μυαλό? Επιτυχία. 30 χρόνια επιτυχίες πρώτα απ' όλα. Ναι, επιτυχίες. Πρώτος δίσκος. Έργο. Που βγάλαμε. Έργο. Συναυλίες πολλές. Αγάπη απίστευτη. Αγάπη απίστευτη, ναι. Θεσσαλονίκη, ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μας, πολλά χρόνια τώρα. Από την πρώτη φορά που ανεβήκαμε σε ένα μπαράκι της Πλάκας και σε κάτι τάβλες επάνω παίζαμε, κοντεύαμε να σκοτωθούμε. Μέχρι δύο γιγαντίες, 3 συναυλίες πώς έχουμε κάνει στη Σικές, Νεάπολη, Αμπελόκηπους. Και η Αυριανή. Χαμός. Και στο Παλέντε Σπορ έχουμε παίξει. Μην το ξεχνάμε. Έχουμε κάνει πολλά εδώ για την πόλη και έχουμε γράψει και τραγούδι. Αυτό που σκεφτόμουν καθώς ερχόμουν στο στούντιο είναι ότι το πάμε μαζί σε μια παραλία είναι το last Christmas του καλοκαιριού. Δηλαδή, αν δεν έρθει Χριστούγεννο, δεν έχει έρθει αν δεν ακούσει το last Christmas. Δεν έχει έρθει καλοκαίρι αν δεν ακούσει το πάμε. Όχι, νομίζω ότι είναι σε καλύτερη μοίρα από το Last Christmas. Ναι, γιατί το Last Christmas παίζεται μόνο τις ημέρες των Χριστουγέννων. Ενώ το πάμε όλοι μαζί σε μια παραλία εκτός από το τρίμηνο του καλοκαιριού, παίζεται γενικά και μέσα στο χειμώνα. Έχεις δίκιο. Όχι με την ίδια ένταση βεβαίως όπως το καλοκαίρι, αλλά είμαστε νομίζω σε καλύτερο επίπεδο. Και έχουμε και καλύτερα μαλλιά. Από τους Guam. Ναι. Εννοείται. Και σας συμπεριλαμβάνουν και οι περισσότεροι καλλιτέχνες στα προγράμματά τους, τα εκτός της δισκογραφίας τους. Ας πούμε, πήγαμε και είδαμε το Φίβο πριν από 2 εβδομάδες πάλι στην Μπλοκ 33. Τσουπ! Πειραγμένα ημισκούμπρια, βεβαίως. Εννοείται. Άρα... Το θέμα είναι ότι δεν μας τραγουδάει η Άτζελα Δημητρίου. Αυτό είναι το πρόβλημα. Περιμένετε, παιδιά. Στην καριέρα μας. Δεν το ξέρεις ποτέ. Δεν θα πάει ποτέ. Ποτέ δεν ξέρεις. Με το Φίβο έχουμε κάνει και συνεργασία στο παρελθόν. Έχουμε φτιάξει το ιστορικό Je suis Bossy, de Cloche de Notre Dame, που λέμε και εμείς οι γαλλομαθείς. Το 1997, στο δίσκο που διαφημίζετε. Και ραπάρισε ο Φίβος Δελιβοριάς για πρώτη φορά στη ζωή του, δεύτερη μάλλον. Δεν του το έχεις ότι ραπάρει, είναι λίγο πιο συγκρατημένος, πιο κομιλφό, με άλλου τύπου τραγούδια. Είναι, αλλά εντάξει, άμα θέλει. Συναισθηματικά. Άμα θέλει το κάνει. Πώς είναι τα τελευταία χρόνια, έχω την αίσθηση ότι έχετε αποσυρθεί κάπως. Όχι ότι δεν παράγεται μουσική, αλλά ότι δεν. Τουλάχιστον σαν ημισκούμπρια. Ο καθένας ξεχωριστά έχει τραβήξει το δικό του δρόμο, αλλά είσαστε μαζί, συνυπάρχετε. Πέρασε μια περίοδος που ήμασταν λίγο ψιλονεκροί στον καναπέ.
Αλλά η αλήθεια είναι ότι ήταν σύντομη αυτή η περίοδος. Ξεκίνησε μετά η τρέλα των προσωπικών άλμπουμς. Ο Μηθριδάτης και ο Δημήτρης έχουν δηλαδή την τρέλα, ας πούμε, να βγάλουν πράγματα προς τα έξω, καθένα στα δικά του. Αυτά που δεν μπορούσαν να πούνε, σαν η Μισκούμπρια ίσως. Λοιπόν, και είμαστε σε μια τέτοια φάση τώρα, πάλι δημιουργική. Έτσι. Σαν η Μισκούμπρια έχουμε κάνει 3 single τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία 2 χρόνια. 2 ή 3? 2 χρόνια. Και... ψηφιακά, έτσι. Ναι, digital. Ψηφιακά, μπαίνουμε σε νέα πραγματικότητα. Έχουν αλλάξει και γενικά τα δεδομένα. Έχουν αλλάξει τα πράγματα. Πολλοί άνθρωποι δηλαδή ζητάνε πότε θα βγάλετε δίσκο, πότε θα βγάλετε δίσκο. Δηλαδή δεν βγαίνουν πια δίσκοι. Δεν βγαίνουν πια projects. Δηλαδή, εμείς πάντα αντιμετωπίζαμε ένα δίσκο, ένα άλμπουμ σαν ένα project. Δηλαδή με αρχή, μέση, τέλος. Δηλαδή δουλεύαμε πάρα πολύ σε όλο. Ναι, μήνες για να το ετοιμάσουμε κτλ. Δεν υπάρχει πια. Δεν υπάρχει λόγος να το κάνεις αυτό. Όχι για μας, δεν υπάρχει για κανέναν. Ναι, για όλους τους καλλιτέχνες. Μουσικό, τραγουδιστή, δημιουργό. Αυτό και. Τι άλλο, Δημήτρη? Συνεχίστηκε η όλη ιστορία με τα solo. Πλέον, δηλαδή, ο δίσκος του Μηθριδάτη, το Ερετικά Ερωτικός, και ο δίσκος ο δικός μου, ο ράπερ της χρονιάς, κυκλοφόρησε από τη Legend εταιρικά, και στην πορεία βγήκαν και άλλα singles τα οποία πια είναι μόνο στο διαδίκτυο. Ναι. Ο Μηθριδάτης έχει κυκλοφορήσει το Τρέχα Μαδαφάκα Τρέχα, solo, και το Do You Love Me, και το πιο τελευταίο. Εγώ έχω κάνει κάποιες συνεργασίες με rappers, DJs, παραγωγούς γενικώς, σαν ντουέτα ας πούμε. Ένα από αυτά λέγεται Σαλόνικα και είναι το κομμάτι που έχω φτιάξει το 12ο Πίθηκο, ο οποίος είναι πολύ γνωστός πλέον στα δρόμενα. Βέβαια. Εδώ από την Καλαμαριά, παλιός ράπερ. Έχουμε κάνει ένα κομμάτι αφιερωμένο στη Θεσσαλονίκη, το οποίο το πούμε και αύριο βέβαια. Εννοείται. Και αυτά τα κάνουμε από την αγάπη μας και μόνο, έτσι. Δεν είναι ότι... Γενικά υπάρχει δραστηριότητα, υπάρχει δημιουργικότητα, πιστεύω. Δεν έχουμε σταματήσει ποτέ να είμαστε δημιουργικοί. Απλά λόγω του ότι έχει αλλάξει το πράγμα, αυτό ήθελα να πω πριν και το ξέχασα, γι' αυτό έδωσα πάσα στο Μετζέλο, είναι ότι όποιος μας παρακολουθεί, έτσι, καταλαβαίνει και ξέρει τι γίνεται. Μέσω Facebook μπορείτε να μας βρείτε, σελίδα στο Facebook, η Μισκούμπρια, και βλέπει όλη μας την κίνηση και όλη μας τη ζωή που έχουμε. Όποιος δεν μας παρακολουθεί, δεν μας παρακολουθεί. Αυτό. Ναι, όπως γίνεται με όλους τους καλλιτέχνες πλέον. Φυσικά. Λες, ας πούμε, που χάθηκε ο τάδε και μπαίνεις, ας πούμε, στη σελίδα του, στο Facebook ή στο προσωπικό του page, ας πούμε, web page, και βλέπεις απίστευτη δραστηριότητα. Σε πολλούς καλλιτέχνες. Ναι, έτσι. Έχει να κάνει μάλλον με το γεγονός ότι αυτό που λέτε, όποιος παρακολουθεί και όποιος δεν παρακολουθεί. Έτσι είναι το παιχνίδι πια. Μέχρι τώρα ο κόσμος είχε συνδυάσει τη μουσική και την δραστηριότητα ενός καλλιτέχνη με τα CD που άκουγε του πόλου. Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω λιγάκι. Γενικά ο κόσμος έχει συνδυάσει την δραστηριότητα ενός καλλιτέχνη, ό,τι και να είναι αυτός, μουσικός, ηθοποιός, τραγουδιστής, με την προβολή του στα μέσα. Στην τηλεόραση συγκεκριμένα. Εντάξει, με την προβολή του στα μέσα. Όποιος υπάρχει στα μέσα και στην τηλεόραση ζει. Όποιος δεν υπάρχει, δεν ζει. Με συγχωρείτε, τότε πρέπει να κάνουμε παιχνίδι με δηλαδή για πάρα πολλούς τώρα που μας βλέπουν, ας πούμε, στο συγκεκριμένο κανάλι, ας πούμε, θα μάθουν ότι ζούμε. Αν δεν ερχόμασταν εδώ, θα λέγανε ότι οι Μισκούμπρια δεν υπάρχουν, δεν έχουν διαλυθεί. Ευχαριστούμε λοιπόν. Ενώ εμείς, ας πούμε, έχουμε δραστηριότητα. Να δείξουμε ότι είμαστε ζωντανοί ακόμα. Όχι τόσο. Αυτό φταίει ότι πια έχει αλλάξει και η μορφή της τηλεόρασης επικοινωνιακά με τον κόσμο, με τον τηλεθεατή. Δηλαδή είναι άλλα πράγματα που έχουν προτεραιότητα και όχι δημιουργικότητα ενός συγκροτήματος ή ενός καλλιτέχνη γενικά. Και τι γίνεται σε περίπτωση που δεν μπορείς να διεκδικήσεις αυτό το κομμάτι δημοσιότητας? Γι' αυτό υπάρχει το διαδίκτυο πια. Γι' αυτό υπάρχει το διαδίκτυο πια. Και εκεί καταφεύγουμε όλοι μας, καλός ή κακός. Καλός ή κακός. Εκεί ζεις, έχεις την πορεία σου, έχεις τους ανθρώπους που σε ακολουθούν, σε εισαγωγικά σε ακολουθούν, που σε παρακολουθούν, ας πούμε, και δημιουργείς το περιβάλλον σου, την κοινότητά σου και προχωράς κανονικά. Άρα ευτυχώς που έχουν γίνει έτσι τα πράγματα. Δεν θα το έλεγα. Όχι ευτυχώς απαραίτητα. Δεν θα το έλεγα, γιατί όσο και γιγαντιαίο να είναι το ίντερνετ, δεν προσφέρει την προώθηση και την παρουσία που χρειάζεται ένα συγκρότημα ιδιαίτερο στο να βγάζει κάτι καινούριο, έχει κάτι καινούριο να πει, έχει κάτι καινούριο να προτείνει. Γι' αυτό ευθύνονται οι δημοσιογράφοι όμως. Δηλαδή θέλω να πω ότι αν δεν. Οι δημοσιογράφοι των καναλιών.
Και των μέσων. Δημοσιογράφοι όλων των μέσων και του διαδικτύου, που πολλοί κόσμος πια θα έλεγα. Νομίζω ότι έχει να κάνει με την διεύθυνση. Δεν έχει νομίζω ότι έχει να κάνει με τους δημοσιογράφους. Εγώ πάλι νομίζω ότι έχει σταματήσει να είναι μόδα ή έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Δεν καλούν πλέον. Κάποτε θυμάμαι ότι μας καλούσαν σε εκπομπές και λέγαμε για κομμάτια. Βεβαίως, όχι μόνο εμάς. Τη δουλειά μας, ήταν πολύ σημαντικό. Όλους τους τραγουδιστές. Τώρα πια δεν συμβαίνει αυτό πια. Έχουν κοπεί το live. Δεν υπάρχει μουσική στην τηλεόραση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος, νομίζω, με άλλους τρόπους διασκεδάσεων. Υπάρχουν κάποιες εκπομπές ακόμη που το κρατάνε κάπως. Όχι, υπάρχει, ρε φίλε μου. Θα πρέπει να είναι πάρα πολύ ιδιαίτερες. Και πριν ήταν λίγες όμως, δεν ήταν ποτέ. Δεν μιλάω για να είναι εξειδικευμένες εκπομπές. Να είναι εξειδικευμένες για τη μουσική. Πήγαινε σε πρωινάδικο, τραγούδαγες. Πήγαινε σε μεσημεριανάδικο, τραγούδαγες. Πήγαινε σε απογευματιάδικο, τραγούδαγες. Δηλαδή σε έβλεπε ο κόσμος, άκουγε τη μουσική σου, άκουγε τη δουλειά σου. Έχει αλλάξει η μόδα. Υπήρχε παρουσία στην τηλεόραση. Υπήρχε παρουσία ενός καλλιτέχνη. Καλά, τώρα πια έχουν αλλάξει τα πάντα. Δηλαδή θέλω να πω, τα CD πολλούνται σε περίπτερα, ο κόσμος περιμένει να μάθει τι κάνουν οι τραγουδιστές από τα live, από όπου και βιοπορίζονται, φαντάζομαι. Και όταν μαθαίνουν και γι' αυτά. Πάντως ότι υπάρχει δραστηριότητα, παιδιά, υπάρχει. Εννοώ ότι ένα live χρειάζεται κι άλλους, χρειάζεται σε τρόπους διαφορετικούς και πατροπαράδοτους να διαφημιστεί. Γιατί πια λόγω του διαδικτύου έχουν καταφύγει όλοι εκεί, σε αυτόν τον τρόπο διαφήμισης. Ναι. Δηλαδή, κάνουν ένα live, ας πούμε, τα ημισκούμπρα, να το διαφημίσουμε αποκλειστικά στο Facebook. Και τι έγινε? Όχι, δεν είναι μόνο έτσι. Όταν καταφέρνει δεν όμως αυτό. μόνο από το Facebook να γεμίζει ένας χώρος, δεν είναι μεγάλη υπόθεση για κάποιον ο οποίος δεν έχει τις απαιτούμενες προβολής. Για οποιονδήποτε λόγο συμβαίνει αυτό. Δεν νομίζω ότι. Εντάξει, πάντα για από στόμα σε στόμα. Δηλαδή, εσείς έχετε γίνει. Πώς το λένε, έχετε γίνει είδηση τις τελευταίες μέρες, έχετε γίνει σούσουρο. Έτσι συμβαίνει με τους αγαπημένους καλλιτέχνες. Δεν νομίζω ότι περιμένει κανένας να έρθει. Τώρα δεν θέλω να χρησιμοποιήσω ονόματα για ευνόητους λόγους, αλλά. Δεν νομίζω ότι έπαιξε ρόλο το μεγάλο πρόμο μέσω Facebook. Όχι, αλλά όταν θες να μάθεις. Το μαθαίνεις κατευθείαν, δεν τίθεται θέμα. Θα σε πάρει ένας φίλος σου, θα το δεις κάπου σε μια αφίσα. Σίγουρα, αν θα το ανεβάσει κάποιος στο Twitter. Δηλαδή υπάρχει τρόπος να μεταδοθεί. Γιατί είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Διαφορετικά η τηλεόραση. Είναι διαφορετικό αν το δεις σε αφίσα ή να το δεις στην τηλεόραση. Ναι, μία αφίσα είναι στο δρόμο. Να το δεις στο ίντερνετ. Γιατί στο ίντερνετ υπάρχει οριμαγδός υπερπληροφόρησης. Γιατί θα ψηθεί περισσότερο κόσμος αν το δεις στην τηλεόραση. Όχι, θα το χάσει. Εάν δεν σκόπευε θα το χάσει στο διαδίκτυο. Θα το χάσει την πληροφορία, θα τη χάσει. Είναι πολύ δύσκολο να την βρεις. Πολλές πληροφορίες, πολλά data. Ναι, σύμφωνοι. Αλλά ας ελπίσουμε ότι δεν είναι μόνο 40 άνθρωποι στην ελληνική showbiz, όπως φαίνεται τουλάχιστον στη τηλεόραση και από το ραδιόφωνο. Και λιγότεροι θα έλεγα. Όχι, 40 πρέπει να είναι, γιατί δεν βγαίνουν. Δηλαδή, με λιγότερους δεν βγαίνει το πρόγραμμα αυτό. Μάλιστα. Αλλά παρόλα αυτά, νομίζω ότι η περίοδος αυτή ενδείκνυται. Ειδικά για το είδος του τραγουδιού που έχετε επιλέξει εσείς. Δηλαδή, αν τα λέγατε πριν από 10 χρόνια που δεν συνέβαιναν όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα, τώρα τι θα έχετε να πείτε? Πάντα έχουμε να πούμε πράγματα. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά τώρα λίγο παραπάνω. Δεν είναι λίγο πιο πρόσφορο το έδαφος? Δηλαδή γίνεται χαμός. Λόγω κρίσης. Όχι λόγω κρίσης. Δεν το πάω στην κρίση. Λόγω όλων αυτών των αλλαγών που συμβαίνουν ξαφνικά στη ζωή μας. Που ένα μέρος του είναι και η κρίση. Λόγω κρίσης. Δεν είναι μόνο η κρίση. Τι άλλο είναι? Πολλά πράγματα είναι. Τώρα δεν μπορώ. Δεν είναι λόγω πολιτική αναλύτρια, αλλά σίγουρα έχει να κάνει εδώ και να αυτό. κάνουμε πολιτική ανάλυση. Γιατί όχι? Τώρα πρέπει να την κάνουμε. Γιατί? Τώρα εδώ μας ακούει ο ελληνικός λαός. Παρασκευή βράδυ θέλεις να στεναχωρήσουμε τον κόσμο που μας βλέπει. Ο ελληνικός λαός εδώ να βγούμε να μιλήσουμε. Εγώ δεν το κάνω αυτό στους τηλεθεατές. Να πούμε την άποψή μας. Όχι, ο κόσμος δεν θέλει Παρασκευή τέτοια πράγματα. Θα χάσουμε και τον χρόνο που έχουμε στη τηλεοπτική. Σάββατο βράδυ όμως θέλει τέτοια πράγματα που θα είμαστε εμείς στον Μπλοκ 33. Φυσικά. Τι ώρα θα ξεκινήσετε περίπου? 9 η ώρα να είναι όλοι απίκο πρέπει. Ήδη. Οι θαυμαστέ. Ποιοι άλλοι θα είναι μαζί σας? Θα έχουμε τον Σέξπιρ, ο οποίος είναι δικό μας παιδί από αρχές από το Big Bang. Και το Big Bang του hip hop ακριβώς. Θα έχουμε τον Tyler από τους Professional Sinners, ο οποίος θα κάνει warm-up DJ set και θα παίξει και με τον Σέξπιρ μαζί. Και θα έχουμε και τους ταλαντούχους SMA από εδώ από τη Θεσσαλονίκη, που έχουμε κάνει και ένα κομμάτι μαζί τους, ένα ντουέτο, που θα πάρουν και αυτοί ένα μέρος του προγράμματος. Και γενικά θα έχουμε πολλή μισκούμπρια, ρήμες, beats, scratch, σάτυρα, πρόζες, από όλη τη δισκογραφία. Δηλαδή και για τα, επειδή μεγαλώνουμε την καινούργια γενιά τώρα, έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχει νέα γενιά μισκούμπριων. Υπάρχουν οι πιο μεγάλοι που ξέρουν το 30 χρόνια επιτυχίες και
Το δίσκο που διαφημίζεται, και υπάρχει η δεύτερη γενιά που έχει ξεκινήσει από τη Λόλα, τη Φωτιά που θα τη βγάλει και μετά. Και υπάρχουν και οι φρέσκοι, οι οποίοι απλά ακούν ημισκούμπρια. Έχουμε διάφορες ηλικίες πλέον. Τότε θα γίνουμε όλοι μια παρέα. Μονόδρομος είναι αύριο το βράδυ το Block 33. Δεν μας αφήνει πολλά περιθώρια. 2,5 με 3 ώρες πρόγραμμα θα έχουμε γενικά. Είναι πάρα πολύ ο χρόνος. Και μετά πάτε και στον Τερλέγκα, δεν έχουμε θέμα. Δηλαδή υπάρχει και πάμε και μαζί. Θα στείλουμε και γενικώς, δεν έχουμε πρόβλημα. Παίζει ο Τερλέγκας εδώ. Όχι, είχαμε μια συζήτηση, ένα εσωτερικό αστείο. Είναι εσωτερικό αστείο. Τον Οικονομόπουλο είδα. Παίζει και ο Οικονομόπουλος, βέβαια. Οικονομόπουλας, είμαι και down. Τι Τσαλικοπούλου, εδώ μιλάμε για τον Οικονομόπουλο. Εγώ δίνω προτάσεις, ρε παιδιά, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Και Μελίνα Σλανίδου, όλα αυτά παίζουν στη Θεσσαλονίκη αυτές τις μέρες. Πολύ ποιοτικά το πάτε. Τι να κάνουμε, δεν γίνεται. Πολύ ποιοτικά. Έχουμε και στα νήσι και μαζονάκια αν χρειαστεί. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε. Σας περιμένουμε αύριο η Μισκούμπρια, Block 33, θα γίνει ο χαμός.